Εδώ είμαστε, επιστρέψαμε και όπως βλέπετε εδώ δίπλα στον αδερφό μου υπάρχει μια σκακέρα. Γιατί θα παίξει σκάκι με τον κύριο Τάκη Πανταβό, ο οποίος είναι σκακιστής, διεθνής μέτρ. Δεν βλέπετε τα μάτια του. Καλό μεσημέρι από εμάς. Κοντά μας είναι και η κυρία Έλενα Σταμάτη, η οποία είναι μέλος Οργανωτικής Επιτροπής της Τσεσνάλε 2016, η οποία θα γίνει το Σαββατοκύριακο. Η οποία ξεκινάει σήμερα, 18, και τελειώνουμε στις 3 Απριλίου. Για 18 ημέρες στο Δήμο Λάθενς. Μάλιστα. Και θα συμμετέχουν και κυρίως παιδιά. Θα συμμετέχουν παιδιά στους σχολικούς μαθητικούς αγώνες από πολύ μικρή ηλικία και έφηβοι, καθώς και ενήλικες σε αγώνες Blitz, Rapid, ομαδικά ατομικά, στο ανοιχτό τουρνουά Τσεσνάλε. Όλες αυτές λοιπόν τις 18 ημέρες του Δημόλου. Ο κύριος Πανταβός μπορεί να παίξει σκάκι με κλειστά μάτια, αρκεί ο Χρήστος που θα είναι ο αντίπαλός του. Να το κάνουμε σωστά. Ναι, να του λέει την κίνηση την οποία κάνει. Λοιπόν, είναι κάτι το οποίο θα μας βοηθήσουν και τα παιδιά εδώ με τις κάμερες. Για ξεκινά. Καταρχάς ξεκινούν τα λευκά. Τα λευκά. Πολύ σωστά. Πάντα τα λευκά. Δεν το ξέρω, συγγνώμη. Λοιπόν, ούτε και εγώ ξέρω. Ε4, το πιόνι μπροστά από το βασιλιά. Το πιόνι μπροστά από το βασιλιά. Ε4. 2 τετράγωνα. Πήγε. Να κάνω κι εγώ, τι να κάνω. Να κάνω εγώ το άλογο. Ναι. F3. F6. Από εκεί είναι η έκτη σειρά. Είναι η έκτη σειρά. Άλογο Z6. Ναι, σωστό. Ε5, σπρώχνω ξανά το πιόνι. Μπροστά πάλι. Να φάω το άλογο, αν μου το αφήσεις. 1 ή 2. 1 τετράγωνο. 1 τετράγωνο. Δεύτερη κίνηση. Γυρίζω πίσω εγώ. Στην αρχή του θέση. Ναι. Κακό αυτό. Δέλτα 4. Το πιόνι της βασίλισσας. Της βασίλισσας. 2 μπροστά. Βεβαίως. Σωστά, το έκανα. Θα κάνω εγώ του πύργου μπροστά, 2 μπροστά κι εγώ. Ποιανού πύργου από τους δύο? Του Στην H. αλφα στήλη, του H. στη θήτα. Ναι. Αξιωματικός Γ4. Αξιωματικός Γ4. Στο Γ4. Ο λευκοτετράγωνος. Ο λευκοτετράγωνος, μάλιστα. Σωστά το έβαλα, σωστά το έβαλα. Δεν ξέρω, δεν βλέπω. Ναι, λέω. Ο κ. Πανταβός δεν βλέπει, εμείς επιβεβαιώνουμε πάντως. Λοιπόν, ξαναβγάζω το άλογό μου εκεί που το είχα βγάλει και πριν. Δηλαδή, τι είναι αυτό? F6. F6, όχι F. Στο H6, στο θ6. Αυτό, στο θ. Ναι, γιατί ναι. απ' την άλλη θα το φάμε. Βασίλισσα Z3. Βασίλισσα, να τη Z3. βασίλισσα. Το Z που είναι, ρε παιδιά? Δίπλα από το βασιλιά, στην τρίτη γραμμή. Στην τρίτη γραμμή. Ωραία, το έβαλα. Πήγε και. Σωστά το. Λοιπόν, βγάλετε τώρα το αυτό, να συνεχίσουμε. Λοιπόν, να βγάλετε το μαντίλι. Θέλετε πάρα πολύ χρόνο. Θέλουμε όμως. Ναι, προφανώς. Κύριε Πανταβέ, αυτό θα το δούμε στην καλό μεσημέρι στην Τσεσνάλε. Να παίζετε με πόσους παίκτες με αυτόν τον τρόπο? Με 3 άτομα. Με 3 άτομα αντιπάλους, Ναι, το ρεκόρ είναι 12 άτομα, αλλά όταν ήμασταν πιο μικροί. Εσύ μην κλέβεις. Μην κλέβεις, έχεις φτάσει εκεί. Έγινα μάτα από ό,τι βλέπω. Ναι, και θα γίνει με 3 άτομα. Θα είναι μια επίδειξη που αξίζει ο κόσμος να τη δει. Έρχονται τα πετσερίκια στο σκάκι. Φυσικά. Καταρχάς είναι ένα κεφαλικό... Είναι άθλημα είναι. Πνευματικό θα λέγει κανείς. Είναι άθλημα γιατί το να κάθεσαι 6 ώρες, 5 θα πω εγώ που διαρκεί μια παρτίδα, δεν είναι εύκολο. Πρέπει να είσαι και γυμνασμένος. Πρέπει να αντέχει το σώμα. Σωστό. Σωματικά δηλαδή. Και σωματικά. Δηλαδή όλοι οι πρωταθλητές του κόσμου, και ο Κασπάροβ και ο Κάρποβ. Ο Κάρποβ έπαιζε τένις, ο Κασπάροβ έπαιζε ποδόσφαιρο. Φανταστείτε 9 μέρες που διαρκεί ένα τουρνουά, κάθε μέρα 6 ώρες να κάθεσαι μια καρέκλα βιδωμένος. Χρονικά μια παρτίδα, έτσι από τη δική σας εμπειρία, πόσο έχει διαρκέσει? Υπάρχουν και παρτίδες που μπορούν να διαρκέσουν και 8 ώρες. Σπανίζει. Συνήθως 3-4 ώρες είναι αρκετές για να παίξει μια καλή παρτίδα μεταξύ κορυφαίων σκακιστών. Μάλιστα. Τι κάνουμε όσο θέλουμε να παρακολουθήσουμε? Τι άλλο, εκτός λοιπόν από τις αγωνιστικές δραστηριότητες, η Τσεσνάλε Athens 2016 παρουσιάζει και μια πληθώρα πολιτιστικών δράσεων, καλλιτεχνικών και ψυχαγωγικών δράσεων. Θα πρέπει να σας αναφέρω ότι, όπως και τις προηγούμενες χρονιές, έτσι και φέτος, πολύ σημαντική είναι η συνεισφορά των φοιτητών της Ανώτατης Σχολής Καλών Τεχνών. Είναι πρωτοετής, δευτεροετής και τριτοετής του γάμα εργαστηρίου της Ανώτατης Σχολής με την επιμέλεια του κ. Μάριου Σπηλιόπουλου, οι οποίοι τι κάνουν? Φιλοτεχνούν σκακιστικά πιόνια. Έχουμε πιόνια από φελιζόλ, μεγάλων διαστάσεων και δημιουργούμε σκακέρες.
Μέχρι σήμερα λοιπόν έχουμε 2 σκακέρες. Θα είναι η τρίτη αυτή τη χρονιά που αποτελεί παρακαταθήκη του θεσμού μας πια, Τσεσνάλε. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλή επιτυχία. Να είστε καλά. Καλή επιτυχία. Χαρά μας σας φιλοξενήσαμε. Επειδή έτυχε να το δω τελευταία, ήταν ταινία Θυσιάζοντας ένα πιόνι, που είναι η ιστορία του Μπόμπι Φίσερ. Για να έρθετε πιο κοντά και λίγο στην ένταση τι είναι το σκάκι, είναι μια ταινία νομίζω την οποία μπορούμε να συστήσουμε πολύ εύκολα στον κόσμο. Να είστε καλά, σας ευχαριστούμε. Καλή επιτυχία στην διοργάνωση. Πάμε να βρούμε